Προβληματίζεστε αν θα στηρώσετε το σκύλο ή τη γάτα σας? Θα προσπαθήσουμε να σας βοηθήσουμε σε κάποια θέματα που σας προβληματίζουν. Θα ξεκινήσουμε από κάτι που πολλοί από εσάς μας λέτε ότι σας προβληματίζει. Ανησυχείτε γιατί θεωρείτε ότι στηρώνοντας τη σκυλίτσα ή τη γατούλα σας δεν τους δίνετε την ευκαιρία να νιώσουν την εμπειρία της μητρότητας. Για να καθησυχάσουμε αυτόν τον προβληματισμό σας, θα σας αναφέρουμε ότι τα ζώα είναι εντελώς διαφορετικά από τους ανθρώπους. Η αναπαραγωγή για αυτά είναι περισσότερο ένστικτο παρά προσπάθεια δημιουργίας οικογένειας, οπότε δεν τους στερείται κάποια πολύτιμη συναισθηματική εμπειρία. Αντίθετα, υπάρχουν πολλοί λόγοι που θα μπορούσαν να σας οδηγήσουν στην απόφαση να στηρώσετε τη σκυλίτσα ή τη γατούλα σας. Θα αποφύγετε ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες. Το κατοικείο σας δεν κινδυνεύει να αναπτύξει βιομήτρα, μια πολύ σοβαρή μόλυνση της μήτρας που προκαλεί θάνατο αν δεν αντιμετωπιστεί άμεσα. Η στήρωση μειώνει τις πιθανότητες εμφάνισης καρκίνου του μαστού. Επιπρόσθετα, αποτρέπει την εμφάνιση ψευδοκοίησης. Τέλος, σας προστατεύει από τις άρρωστες καταστάσεις που μπορεί να έχετε όταν το ζώο σας είναι σε ίσθιο. Ιδιαίτερα στην περίπτωση των σκύλων, αρσενικά σκυλιά μπορεί να πηδήξουν στην αυλή σας προκειμένου να ζευγαρώσουν τη σκυλίτσα σας. Ή η σκυλίτσα σας μπορεί να πηδήξει πάνω από το μπαλκόνι σε αναζήτηση αρσενικού για ζευγάρων, με αποτέλεσμα να κινδυνεύει από τραυματισμούς. Το σπίτι σας μπορεί να λερώνεται από τα μοραϊκά εγκλήματα που συνοδεύουν τον ίστρο και άλλα. Εκτός από τα θέματα που αφορούν εσάς και το ζώο σας, είναι σημαντικό να σκεφτούμε τον αυξανόμενο αριθμό αδέσποτων σκύλων και γάτων. Ιδιαίτερα όσον αφορά τους σκύλους, τα καταφύγια είναι γεμάτα από ζώα που αναζητούν επαγνωσμένα ένα σπίτι. Δυστυχώς, σε αρκετά από τα καταφύγια υπάρχει συνοστισμός, κάτι που επηρεάζει την ευημερία των ζώων, επειδή δεν μπορούν να υιοθετηθούν και να βρουν ένα σπίτι. Σκεφτείτε ότι όταν εσείς δεν αυξάνετε τον αριθμό στα διαθέσιμα κουτάκια και χαρτάκια για υιοθεσία, αυξάνετε τις πιθανότητες των ζώων αυτών να βρουν ένα σπίτι. Μια άλλη ερώτηση που ακούμε συχνά είναι ποια είναι η καλύτερη ηλικία για να στηρωθεί μια σκυλίτσα ή μια γατούλα. Εδώ πρέπει να πούμε ότι η κατάλληλη ηλικία είναι διαφορετική για κάθε ζώο, καθώς εξαρτάται από τη φύλη, το μέγεθος και άλλους παράγοντες που αφορούν το κατοικίδιο ζώο σας. Ωστόσο, περίπου θα πρέπει να υπολογίσετε ότι η ηλικία αυτή είναι μεταξύ 8 και 12 μηνών για τα σκυλιά και μεταξύ 6 και 10 μηνών για τις γάτες. Είναι σημαντικό να τονιστεί ότι η στήρωση δεν πρέπει να γίνεται σε πολύ μικρή ηλικία. Πρέπει να αφήσετε το κατοικίδιο ζώο σας να ολοκληρώσει πρώτα τη σωματική του ανάπτυξη και στη συνέχεια να προχωρήσετε στη στήρωσή του. Σε αντίθετη περίπτωση, αυτό θα μπορούσε να αυξήσει τον κίνδυνο εμφάνισης ορισμένων διαταραχών υγείας, όπως ακράτεια ούρων, υποθυροειδισμού κτλ. Κάτι άλλο που απασχολεί συχνά τους κηδεμόνες ζώων όταν καλούνται να πάρουν την απόφαση να στηρώσουν ή όχι το κατοικίδιό τους είναι αν υπάρχουν κίνδυνοι από τη διαδικασία αυτή. Η στήρωση είναι χειρουργική επέμβαση που απαιτεί γενική αναισθησία, έτσι υπάρχουν οι μικροί κίνδυνοι που συνοδεύουν κάθε χειρουργική επέμβαση ρουτίνας που απαιτεί γενική αναισθησία, όπως αιμορραγία, επιπλοκές κατά την αναισθητοποίηση του ζώου, μεταχειρητικές λοιμώξεις και μεταχειρητική φλεγμονή στο σημείο τομής. Ωστόσο, η κίνδυνη είναι μικρή, διότι η εγχείρηση γίνεται σε ένα υγιές νεαρό ζώο, σε σύγκριση με μια άλλη χειρουργική επέμβαση, παραδείγματος χάρη πυομήτρα, στην οποία έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια απειλητική για τη ζωή κατάσταση και ένα άρρωστο ζώο με πιθανές δυσλειτουργίες οργάνων. Επίσης, όπως αναφέραμε και πρωτήτερα, σε περίπτωση που η στήρωση γίνει νωρίτερα από ό,τι πρέπει, αυξάνεται ο κίνδυνος εμφάνισης ορισμένων προβλημάτων υγείας. Τέλος, κάτι άλλο που μπορεί να προκύψει μετά τη στήρωση ενός ζώου, αλλά μόνο αν δεν γίνει σωστή διαχείριση από τον κηδεμόνα του, είναι το ζώο να παχύνει μετά την επέμβαση. Η στήρωση αυξάνει ελαφρώς την τάση των ζώων να παχύνουν. Για τον λόγο αυτό, θα πρέπει να προσαρμόσετε τη διατροφή του κατοικιδίου σας στις νέες χαμηλότερες ανάγκες του.